Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα θα σας δείξω πώς ένονται οι τσιγαρίδες. Πώς έφτιαναμε παλιά. Θα είναι σε μικρή ποσότητα, αλλά θα είναι το ίδιο. Παλιότερα γίνονταν στα καζάνια, γιατί όλα τα σπίτια φύλαγαν γουρούνια. Το καζάνι λεγόταν? Χαρανί, το χαρανί μπακαρένιο. Και φύλαγαν γουρούνια 100 με 120 κιλά, έβγαλαν τον μπαστό, έφτιαναν τσιγαρίδες και από τσιγαρίδες έφυγε το λίπος και το κρατούσαν όλη τη χρονιά. Μαγείρευαν με αυτό το λίπος. Και ήταν η χαρά του σπιτιού. Το παστός πρέπει να έχει και λίγο ψαχνό. Όπως βλέπεις εδώ, πρέπει να έχει και λίγο περισσότερο παχύ και λιγότερο κρέας να έχει. Από ποιο λόγο το βάζουμε στο νερό και πόσες ώρες το βάζουμε? Τότε παλιά που ήταν πουλήσει ο παστός, τον έβαλαν από το βραδύς, γιατί μήπως κανένα κομμάτι έχει αίμα, για να βγει το αίμα, να μαλακώσει ο παστός. Γι' αυτό το πράγμα. Τώρα εγώ το έχω 5-6 ώρες στο νερό, τον έβαλα. Τι μέρος του γουρουνιού είναι αυτό? Περισσότερο είναι σπάλα, λάπα, τέτοια, να έχει και παστό και κρέας να έχει μέσα. Να δει και στον κόσμο και το μέρος του πυρηνού. Ωραία. Τώρα θα το στραγγίσουμε το νερό το κρύο. Τώρα, αφού το βγάλαμε από το κρύο το νερό, τώρα θα ρίξω καυτό νερό μέσα στον μπαστό για να το πλύνω. Τώρα θα το βγάλω από το καυτό το νερό, θα το πλύνω. Να ζυματιστεί ο παστός, να μην βγάλει αφρές. Θα το πλύνουμε. Πώς το κάνουμε? Τώρα θα ρίξω περίπου 1 κιλό νερό. Πόσο νερό είπαμε? Περίπου 1 κιλό. 1 κιλό, 1 λίτρο. Στην πόση ποσότητα κρέας βάλαμε, πόσο ήταν περίπου? 3 κιλά είχα κρέας. 3 κιλά κρέας, 1 κιλό νερό ζεστό. Άμα αρχίσει να βράζει, θα τα ανακατεύουμε συνέχεια. Να μην μας κουλήσει και κάπου θα πατούμε τον μπαστό με γουτάλα για να σπάσει το λίπος να βγει. Για να σπάσει ο παστός να βγει το λίπος. Και όταν πάρει να γίνεται σαν γάλα, τότε θα ρίξουμε τα αλάτι. Στην αρχή δεν το ρίχνουμε τα αλάτι. Και θα το σβήσουμε στο τέλος και με ένα ποτήρι κρασί. Τώρα όπως βλέπεις, ο ζουμός άσπρισε μέσα. Θα ρίξουμε τα αλάτι για να λιώσει. Γιατί άμα βγάλει το λίπος, δεν λιώνει τα αλάτι μετά. Θα ρίξουμε αλάτι περίπου 2 κουτάλια κοφτά σούπας. Ναι. Και θα τα ανακατεύουμε. Σε αυτό το σημείο φτάσαμε μετά από μισή ώρα περίπου βρασίματος. Μετά, ναι, ίσα μισή ώρα. Σόλια του αλατιού, ναι. Περίπου το αλάτι. Σε 3 κιλά κρέας. Σε 3 κιλά κρέας. Να τσιμπάει λίγο το αλάτι. Ωραία. Για να είναι νόστιμες οι τσιγαρίδες. Ωραία. Και όπως βλέπεις, πατώ με βουτάλα να ανοίξει ο παστός, να βγει το λίπος. Συνεχώς ανακατεύουμε για να μην κολλήσουν, έτσι. Τώρα θέλει περισσότερο ανακάτημα, στο τέλος θέλει πιο πολύ ανακάτημα για να μην κολλήσουν. Τώρα που καθάρισαν το λίπος,
Θα το σβήσουμε με ένα ποτήρι κρασί και σιγά σιγά θα τα ανακατεύουμε ώσπου να κοκκινήσει και θα τις βγάλουμε. Βγήκε το λίπος, έσπασε από μέσα από τον μπαστό. Για να είναι νόστιμες οι τσιγαρίδες. Ένα μπιτζάνι κρασί λοιπόν, ρίχνουμε μέσα σε 3 κιλά κρέα. Και ανακατεύουμε πάλι, συνεχώς. Να μην μας κουλήσουν οι τσιγαρίδες, ώσπου να κοκκινήσουν. Θα βράσουν μέσα στο λίπος. Η διαδικασία τσιγαρίδας κρατάει μια με μια μισή ώρα. Τότε που ήταν στη φωτιά γίνονται νωρίτερα. Τώρα στην κουζίνα αργά λίγο παραπάνω. Μόλις θα αρχίσει να φρίζει, θα καθαρίσει το λίπος, θα βγάλουμε αυτό το λίπος, θα τις ξαναβάλουμε τσιγαρίδες στη φωτιά, θα τις χλώσουμε πάλι 5-6 λιφτά και μετά θα τις κατεβάσουμε. Έφυγε όλο το νερό από μέσα, έμεινε μόνο με το λίπος και βράζουμε μέσα το λίπος τώρα. Πήρε να κοκκινίζουν οι τσιγαρίδες, θα διάσουμε το πουλί λίπος, θα τις ξαναβάλουμε. Όλο αυτό που είναι αφρός είναι το λίπος δηλαδή? Το λίπος, βράζουμε το λίπος τώρα, έφυγε το νερό από μέσα που είχε. Και τώρα πήρε να κοκκινίζουν. Όπως βλέπεις πήρε να κοκκινίζουν, πήραν χρώμα. Τώρα σε λίγο θα διάσουμε αυτό το λίπος, όπως βλέπεις άφρισε. Θα διάσουμε το λίπος στο πουλί, θα τις ξαναβάλουμε, θα τις φέρουμε μια γύρα και έτοιμες είναι ύστερα, θα τις αδειάσουμε στο πιάτο. Τώρα θα διάσουμε το λίπος, να φύγει το πουλί του λίπος. Και θα τις ξαναβάλουμε λίγο. Αυτό παλιά το χρησιμοποιούσαν στα φαγητά, σπίτις, τώρα δεν το χρησιμοποιούν πουθενά. Τώρα όπως βλέπεις το κατέβασαν, έκλεισαν κουζίνα, τα άφησαμε στο λίπος και όσο κάθεται παίρνει χρώμα το κελί. Να γίνει πιο τσιγαριστές, πιο νόστιμες. Τώρα θα τις κατεβάσουμε. Τελείωσε. Θα τις βάλουμε να στραγγίσουμε. Διονύση έγινε τέλειες. Όμως τους Διονύση πάρα πολύ ωραίος.